Υπήρξαν πολλές μεγάλες καθυστερήσεις, υπήρξαν πολλοί λάθη στους χειρισμούς από πολλές πλευρές στο μεγάλο θέμα της διαχείρισης των αποβλήτων. Ένα μεγάλο μερίδιο της ευθύνης πέφτει και στους ίδιους τους δημάρχους, όπως και στο φορέα τους. Θα κάνουμε την αυτοκριτική μας όταν πρέπει. Ελπίζω και όλοι οι άλλοι να κάνουν την αυτοκριτική. Μετά τη διαπίστωση, μια προσδοκία. Προσωπικά προσδοκώ, περιμένω από τη σημερινή συζήτηση, από τη σημερινή διαβούλευση φορέων, θεσμών και προσώπων να φτάσουμε έστω και τόσο μετά από πολύ μεγάλη καθυστέρηση, έστω και τόσο καθυστερημένα, να φτάσουμε σε κάποιες κοινές συμφωνίες, ξεκινώντας όχι μόνο αποδεχόμενοι ότι τα πολύ σημαντικά είναι τα κόστη ή το ζήτημα του επιμερισμού του ποσοστού στη συμμετοχή κεντρικής διαχείρισης ή τοπικής διαχείρισης. Όχι ότι αυτά είναι δευτερεύοντα ζητήματα, αλλά δεν έχουν όλοι οι δήμοι της Πελοποννήσου ως προτεραιότητες ακριβώς αυτά. Αφού συνειδητοποιήσουμε ότι άλλες είναι οι προτεραιότητες κάποιου δήμου και άλλες κάποιου άλλου, ακόμη και όμορ σε κάποιες περιπτώσεις, πρέπει να καταλάβουμε ότι τα ζητήματα της μεταβατικής περίοδου, της χωροθέτησης, αλλά και το ζήτημα των υπολειμμάτων, ένα χρόνο τώρα δεν έχω ακούσει πολλά ουσιαστικά πράγματα πάνω σε αυτό το κέριο ζήτημα και το ζήτημα των υπολειμμάτων. Όταν φτάνουμε εκεί όλοι με οποιοδήποτε σχεδιασμό σταματούσαν. Άρα λοιπόν περιμένω σαφείς τοποθετήσεις και συμφωνίες, όχι μόνο για κόστη, για το οικονομικό κομμάτι και για τον επιμερισμό κεντρικής διαχείρισης και τοπικής στα τελικά ποσοστά των ποσοτήτων, αλλά ουσιαστικές συμφωνίες για τη χωροθέτηση, για τη μεταβατική περίοδο και για το ζήτημα των υπολειμμάτων, που το λέω ξεκάθαρα ως ένας δήμος στο κέντρο ακριβώς της Πελοποννήσου, μας ενδιαφέρει άμεσα. Γιατί καταλαβαίνω ότι πάρα πολλοί, είτε πρόσφατα είτε από πολύ παλαιά, βλέπουν κομμάτια του λεκανοπεδίου του Δήμου Μεγαλόπολης ως μια ευχερή, εύκολη και καλή λύση για το αγκάθι των υπολειμμάτων. Τίποτε άλλο από πλευράς μου. Θα πρέπει και εγώ να πω, ως δήμαρχος και όχι ως δήμαρχος Βόρειας Συμμορίας, ότι θα πρέπει επιτέλους να ακουστεί και μια έκφραση αυτοκριτικής από τους συναδέλφους δημάρχους που μιλάνε για χρόνο, για καθυστέρηση, αγνώντας όμως ότι σε όλο αυτό το μεσοδιάστημα και πολλά χρόνια πριν από σήμερα διατηρούν ανεξάρτητους χαδάρους στους δήμους τους. Η μεταβατική διαχείριση δεν είναι ότι δεν προχώρησε επειδή κάποιο θεσμικό πλαίσιο δεν την επέβαλε, δεν προχώρησε, γιατί δυστυχώς κοστίζει. Άρα λοιπόν, κανείς μας δεν πρέπει να θεωρεί ότι είναι άλλο πράγμα η αύξηση των δημοτικών τελών και άλλο πράγμα είναι η διαχείριση. Προφανέστατα, το να πετάς τα σκουπίδια σου σε ποτάμια και ρέματα είναι η ελάχιστη κοστοβόρα διαχείριση. Δεν είναι όμως διαχείριση. Άρα λοιπόν, δεν είναι μόνο η οικονομική όρη της επιλογής μας,
είναι οικονομική και περιβαλλοντική. Πρέπει και οι δύο διαστάσεις να στέκουν. Αρχή και το τέλος της κάθε κουβέντας, θα ήθελα να θυμόμαστε όλοι δύο πράγματα. Ανεξάρτητα ανεξάρτητα τις διαφωνίες στις συμφωνίες μας. Ανακύκλωση και ότι ο ρηπαίνων πληρώνει. Δύο πράγματα τα οποία θα έπρεπε επί καθημερινής βάσης να τα επιθυμίσουμε στους πολίτες μας. Ασχέτως του μοντέλου διαχείρισης, ασχέτως πότε θα ξεκινήσει ή θα τελειώσει η διαχείριση των απορριμμάτων, ανακύκλωση μπορούμε να κάνουμε άμεσα. Και αυτό ασχέτως της πορείας και των χρονοδιαγράμματων θα πρέπει όλοι να το τρέχουμε. Θα πρέπει να πούμε στους πολίτες μας να τους βάλουμε την λογική, την οτροπία της ανακύκλωσης και να τους βάλουμε σε μια λογική να σκεφτούν ότι θα πρέπει να παράγουν λιγότερα απορρίμματα. Αυτό, αν θέλετε, είναι και η λογική στο σύνολο των ευρωπαϊκών χωρών, όπου και εμείς είμαστε μέλη. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι το γνωμοδοτικό, γιατί εδώ καλούμαστε για να πούμε τη γνώμη μας. Εγώ, σαν δήμαρχος Νότιας Κινουρίας, έχω ψηφίσει ένα τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Μέσα από αυτό δείχνω, το Δημοτικό μου Συμβούλιο δείχνει πού θέλουμε να κινηθούμε και επίσης έχουμε συμμετάσχει σε μια απόφαση σαν μέλη του ΦΟΣΔΑ. Σαν μέλη του ΦΟΣΔΑ και ασφαλώς σεβόμαστε απόλυτα την απόφαση του ΦΟΣΔΑ, δεχόμαστε τη λογική ο κάθε Δήμος να θέλει να κάνει τη δική του προσπάθεια να προτείνει ή να ενεργήσει για το δικό του μοντέλο διαχείρισης. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, θα ήθελα να γίνει κατανοητό και το δικό μας δικαίωμα να μην χάσουμε την ευκαιρία ή αν θέλετε, να μην μπορέσουμε να κάνουμε το δικό μας σχέδιο διαχείρισης επειδή θα αποτύχει το μοντέλο της αποκεντρωμένης διαχείρισης. Και αυτό γιατί το λέω. Γιατί είμαι πεπισμένος γι' αυτό. Και αν θέλετε, γι' αυτό μέσα από το τοπικό μας σχέδιο πιστεύουμε ακράδαντα, πιστεύουμε απόλυτα και κινούμαστε πάνω σε αυτό ότι το σχέδιο της Περιφέρειας Πελοποννήσου είναι ορθό και αυτή τη στιγμή είναι το μόνο σχέδιο, το μόνο ρεαλιστικό σχέδιο που θα οδηγήσει σε λύση. Όλα τα άλλα, αν θέλετε, είναι ευχολόγια. Είναι ευχολόγια που και εγώ έχω πει στην διαδικασία να συμμετέχω στις συζητήσεις και εμένα με έχει τριγκάρει η ιδέα να διαχειριστώ τα απορρίμματά μου από μόνος μου ή σε συνεργασία ή να κάνω χιτή. Όλα όμως, για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, είναι θέματα χρηματοδοτήσεων. Προχθές είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία με τον κύριο Καπετάνιο και αισθάνθηκα ότι επιπλήττομαι κιόλας. Όλοι οι δημαρχοί, όλοι οι δήμοι, σχεδόν όλοι, νομίζω ότι έχουμε καταθέσει στην τελευταία πρόσκληση του ημεπερά, έχουμε καταθέσει ένα φάκελο για χρηματοδότηση. Η πληροφορία που είχα άμεσα από τον καθήλυνα αρμόδιο, τον κύριο Καπετάνιο, είναι ότι οι προϋπολογισμοί μας είναι δυσβάστατοι για αυτούς, όχι απλά δυσβάστατοι, ότι κακώς έχουμε καταθέσει τους προϋπολογισμούς. Είμαστε ανώριμοι σε μελέτες, ενώ μέσα σε αυτή την πρόσκληση μας δίνουν τη δυνατότητα για ορίμανση μελετών. Τώρα μας πούνε ότι θα σας κόψουμε όταν είσαστε όριμοι. Και για να μην πολυλογώ, τα ποσά που πιστεύουν ότι πρέπει να κινηθούμε είναι πολύ πολύ λίγα. Για αγορά κάπου θα έλεγα, όχι για να κάνεις ολοκληρωμένη διαχείριση. Άρα θέλω να πω ότι εδώ πρέπει να ξεκαθαριστεί κυρίως από την κυβέρνηση για να επιτέλους να σταματήσει να κρίνεται πίσω από το δάχτυλό της. Τι αναλογεί σε κάθε Δήμο, να μας δώσει μια σωστή πληροφορία. Πού μπορούμε να κινηθούμε με τα ποσά που πιστεύουν ότι πρέπει να διαθέσουν στους Δήμους ή αυτά που έχουν τέλος πάντων οι άνθρωποι. Δεν γίνεται, όχι όταν δεν γίνεται αποκεντρωμένη διαχείριση, δεν ξέρω αν και η όποια διαχείριση μπορεί να γίνει. Από την άλλη πλευρά, και στο σχέδιο της Περιφέρειας Πελοποννήσου, στο ΣΔΙΤ, κύριε Περιφερειάρχα και πρόεδρε της σημερινής Επιτροπής, θέλω να τονίσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν δήμοι που δεν πρέπει να είναι οι πολίτες των Δήμων, όπως και του δικού μου Δήμου, της απομακρυσμένης Νότιας Κινουρίας. Να υπενθυμίσω ότι το Λεωνίδιο, η πρωτεύουσα του Δήμου Νότιας Κινουρίας, απέχει από την πρωτεύουσα του νομού, την Τρίπολη, 1,5 ώρα, από το Άργος 1,5 ώρα, αν είσαι λίγο γρήγορος οδηγός. Γενικότερα απέχει τουλάχιστον 1,5 ώρα από μια μεγάλη πόλη, από την πρωτεύουσα του νομού. Οι πολίτες μου δεν είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Και τι εννοώ. Είναι ξεκάθαρο ότι για την μεταφορά των απορριμμάτων μέσα από ένα ΣΜΑ, τέλος πάντων τοπικό, προκύπτουν κάποια έξοδα. Και πολύ περισσότερο πρέπει να υπάρχει ΣΜΑ, όπως προβλέπεται και από τον ΠΕΣΔΑ άλλωστε, σε τέτοιους απομακρυσμένους δήμους όπως ο δικός μου, που υπενθυμίζω ότι προβλέπεται και στον ΠΕΣΔΑ ένα ΣΜΑ στην Νότια Κινουρία, γιατί αλλιώς πλέον είναι τόσο δυσβάστατο το ποσό που θα αδικηθεί και το ΣΔΙΤ, αν θέλετε. Θα αυξηθεί τόσο πολύ το κόστος, που δεν υπάρχει ουσιαστικά ο λόγος. Δεν θα είναι η διαχείριση των απορριμμάτων, θα είναι η μεταφορά.
Άρα λοιπόν θα πρέπει, επειδή από το Υπουργείο δεν βλέπω τέτοια λογική και τέτοια σκέψη και δεν βλέπω τέτοιο χρήμα να το πει διαφορετικά, θα ήθελα να σκεφτεί πολύ σοβαρά μέσα από το ΠΕΠ, δεν ξέρω, είναι κάποιο άλλο μοχλό ή κάποιο μοντέλο χρηματοδότησης, την βοήθεια για την δημιουργία σταθμών μεταφόρτωσης αυτών που προβλέπονται από τον ΠΕΣΔΑ συγκεκριμένα, δεν ζητάω κάτι άλλο, ό,τι προβλέπεται και μέσα από τον ήδη ψηφισμένο από τον Κώστα ΠΕΣΔΑ, των σταθμών μεταφόρτωσης και ίσως και από το, ας πούμε, το πράσινο ταμείο μετά θα υπάρχει κάποια επιχορήγηση στους αποφασισμένους δήμους. Νομίζω ότι όλοι οι πολίτες είναι μία ταχύτητα, δεν πρέπει να πω από πολίτες αίθουσης κατηγοριών και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Συμφωνώ απόλυτα με